Από δεξιά. Νομίζω έχει ένα άνοιγμα πάει έτσι. Πού, από εδώ δεξιά. Νομίζω. Πάμε να δούμε. Γιατί βλέπω κενό από εκεί από εδώ πρώτο. Νομίζω, αλλά... Μπα. Α, ναι. Είχες δίκιο. Θα πάρει. Περάσουμε από εδώ. Πάει ή όχι. Δεν ξέρω. Ψηλό πάει. Εδώ δεν περνάει. Πώς μπαίνεις μέσα εδώ. Πρέπει να έρθουμε από την πίσω πλευρά. Α. Λοιπόν, εδώ έχουμε έρθει σε ένα κάστρο, παλιό κάστρο, πύργο μάλλον, το οποίο είχαμε μια μαρτυρία από έναν κυνηγό που είχε έρθει εδώ και έκανε καρτέρι ότι εμφανίστηκε κάποιο ανεξήγητο περιστατικό. Κάποια παραφυσικά φαινόμενα, όπως τα λέει αυτός. Είναι ένας τύπος λοιπόν που κυνηγάει πάρα πολλά χρόνια και βγαίνει μόνος το βράδυ έξω χωρίς να φοβάται. Και δεν πιστεύει ούτε σε φαντάσματα, ούτε σε κακή ενέργεια, ούτε σε παραφυσικά φαινόμενα. Πριν λίγες μέρες ήρθε εδώ να κάνει καρτέρι από το βράδυ για να πιάσει θέση το πρωί. Συνήθως έτσι κάνουν οι κυνηγοί. Και κατά τα ξημερώματα περίπου στις 3.30 με 4 η ώρα, όπως καθόταν εδώ ακριβώς στον πύργο, μέσα, άκουσε, λέει, ένα περίεργο ουρλιαχτό. Βγήκε έξω να δει τι συμβαίνει, νομίζω ότι ήταν κάποιος άνθρωπος που είχε χτυπήσει και βγαίνει, όπως περνάει από την πόρτα, βλέπει, λέει, μια σκιά πολύ ψηλή, περίπου στα 3 μέτρα, σαν άνθρωπος, το οποίο με το που βγήκε έξω έπιασε ένας ξαφνικός αέρας, που τον σήκωσε το αέρας αυτός και τον πέταξε 3 μέτρα μακριά. Κατά τα δικά του λεγόμενα, λέει ότι αυτό το πλάσμα που είδε, αυτή η σκιά τέλος πάντων, ήρθε από πάνω του, εφόσον έπεσε κάτω από τον αέρα, και τον ετράβηξε, λέει, για άλλα 10 μέτρα. Το οποίο σκίστηκε, ματώθηκε, πληγώθηκε. Τον έπιασε πανικός και φώναξε βοήθεια και αυτό το πλάσμα που ήρθε κοντά του τέλος πάντων, τον άφησε και έφυγε. Και έφυγε τρέχοντας, λοιπόν, μπήκε στο αυτοκίνητό του γιατί έχει δρόμο λίγο πιο πάνω και έφυγε πολύ γρήγορα για το σπίτι του. Όταν έφτασε στο σπίτι του, πέρασε το πρώτο σοκ και επικοινώνησε μαζί μου τηλεφωνικά. Και μου είπε όλο αυτό το περιστατικό με πολλές άλλες λεπτομέρειες που τώρα δεν είναι και λόγος να τις πούμε.
Πίστηκα από αυτόν τον άνθρωπο, γιατί πραγματικά τον ξέρω χρόνια και είναι ένας άνθρωπος που είναι στη φύση και στα βουνά. Ειδικά με το κυνήγι, έχει μεγάλη αρρώστια και έχει ταξιδέψει όλη την Ελλάδα και δεν φοβάται εύκολα και δεν πιστεύει σε αυτά τα φαινόμενα. Και έτσι λοιπόν πίστηκα. Μου έδωσε το στίγμα που ακριβώς βρίσκεται αυτός ο πύργος, γιατί και εγώ δεν τον γνώριζα. Και ήρθαμε σήμερα με τον Νίκο εδώ για να κάνουμε αυτή την έρευνα και να παρατηρήσουμε αν αυτό το φαινόμενο είναι πραγματικό ή ήταν κάποια φυσική αιτία που κατά το μυαλό του το έκφρασε έτσι. Εδώ λοιπόν είναι το πύργος, κάστρο, δεν ξέρω τι ακριβώς είναι αυτό το πράγμα εδώ, θα το δούμε και εξωτερικά πώς είναι. Φαίνεται σαν ένας παλιός πύργος, από μινάρια ενός πύργου, το οποίο δεν μπορώ να πω από τα πρώτα λεπτά που ήρθαμε ότι αισθάνομαι κάτι ή ότι παρατήρησα κάτι, αλλά φαίνεται ότι είναι ένα μέρος που θα μπορούσε να παρουσιάζει κάποιο φαινόμενο. Ίσως. Θα μείνουμε εδώ αρκετές ώρες, θα βάλουμε και μηχανές, τον ανιχνεύσουμε αν υπάρχει κάποια δραστηριότητα. Πούμε ότι υπάρχουν όργανα που έχουμε πάντα μαζί μας που ανιχνεύουν διάφορες συχνότητες, διάφορες εκπομπές, είτε είναι από συχνότητες λευκές, δηλαδή κάτω από το ακουστικό φάσμα, είτε είναι συχνότητες που δημιουργούνται από μαγνητικά πεδία, από ηλεκτρικά φορτία. Γενικά, το τι συχνότητες υπάρχουν και τι ρεύματα στην ατμόσφαιρα το ανιχνεύουμε και βλέπουμε αν είναι κάτι σε φυσική αιτία ή κάτι παραφυσικό. Κάτι που δεν μπορούμε να το εκφράσουμε τώρα. Ίσως μετά από πολλά χρόνια η επιστήμη να το εξηγήσει και αυτό. Προς το παρόν για μας θεωρείται ανεξήγητο. Λοιπόν, εδώ είναι η είσοδο και η έξοδο παράλληλα στο κάστρο αυτό. Πάμε να το δούμε και εξωτερικά. Α, έχει είσοδο από εδώ, βλέπεις. Ήταν ανάποδα. Παίρνα εσύ από εδώ. Να μην πέσει στη λακκούβα. Θα πέσω εγώ. Κοίταξε, γενικά είναι ένα σημείο πολύ απομονωμένο, έτσι. Δηλαδή, φαντάσου ότι κάναμε αρκετά χιλιόμετρα για να φτάσουμε εδώ. Ας πούμε, εδώ και κάτι από μια φυσική αιτία να πάθεις κάποιο ατύχημα, δεν υπάρχει περίπτωση άνθρωπος να έρθει να σε πάρει. Εδώ μόνο με ελικόπτερο μπορεί να έρθουν. Ούτε σήμερα τα κινητά δεν έχουν. Ναι. Κοίτα, ξαφνικά, μάλλον, όταν ήρθαμε υπήρχε μια δραστηριότητα της φύσης. Τώρα έχουν νεκρωθεί τα πάντα. Δεν ακούγεται τίποτα. Τώρα πότε χρονολογείται αυτό και τι ακριβώς ιστορία έχει, δεν το ξέρουμε δυστυχώς. Πολλές φορές στις έρευνες δεν προλαβαίνουμε να ερχόμαστε τόσο άμεσα, να ανταποκρινόμαστε στις ιστορίες που δεν προλαβαίνουμε να διαβάσουμε την ιστορία του τόπου. Σίγουρα είναι κάτι αρχαίο, κάτι παλιό. Θα το δούμε και μια περιμετρικά όλο. Άρα εδώ είχε δρόμο κανονικά. Είναι μεγάλος πύργος, έτσι. Δεν είναι μικρός και είναι και πολύ ψηλός. Και είναι μέσα σε πυκνό, έτσι, πευκό δάσος, το οποίο δεν έχει πρόσβαση εύκολη αυτοκινήτου και εμείς για να έρθουμε κάναμε αρκετά χιλιόμετρα μέσα σε χωματόδρομο και δύσκολες συνθήκες δρόμου. Νίκο, τι έχεις να πεις γι' αυτό? Ωραίο φαίνεται, έτσι. Εντάξει, από θέμα είναι πολύ όμορφο το σημείο και η τοποθεσία και όλα αυτά. Περιμένω, μην πας και επαληθευτούν τα. Θα δούμε για ποιο λόγο τώρα και εξής. Ο Κυρνίκος είναι ένας τύπος, συνονόματός σου, ο οποίος μένει πολλά βράδια έξω στη φύση και
Πολλές φορές μάλιστα τον έπαιρνα τηλέφωνο και του έκανα πλάκα ότι κάποια μέρα θα εξαφανιστεί, τον πάρουν εξωγήινοι. Και γέλαγε και δεν τα πίστευε αυτά. Μας κοροϊδεύε ότι δεν υπάρχουν αυτά και ότι είναι της φαντασίας μας. Και... Δεν έχει αναφέρει ποτέ, μας είχε πει περισσότερο Ναι. τόσα χρόνια. Και πάνω από 30 χρόνια κυνηγός. Είναι πολλά χρόνια, μεγάλος άνθρωπος. Είναι... Μετά το τελευταίο αυτό ατύχημα πίστηκε πλέον ότι δεν είμαστε μόνοι. Πηγάδι κάτω. Πηγάδι είναι. Έχεις κάμερα, ναι. Πηγάδι. Κοίτα, μάλλον δεν είναι πηγάδι. Είναι τέτοιο ρε εσύ. Τι? Με έξοδο από τον πύργο. Λες. Ναι, έξοδο. Ναι. Πηγάδι, όχι. Αφού βλέπω πάει από κάτω. Όλοι οι πύργοι είχαν εξόδους. Είτε είχαν υπόγεια για κελάρια για να αποθηκεύουν τα τρόφιμά τους και αυτά. Να το μέσα εδώ. Το έχουν βάλει έτσι για να μην πέσει κανένας άνθρωπος μέσα το βράδυ. Γιατί άμα πέσει εδώ δεν ξαναβγαίνεις. Είναι αρκετά μέτρα. Είναι 4 μέτρα, 3-4 μέτρα βάθος. Δεν θα σε βρούνε. Απλά δεν θα σε βρούνε. Έχουν ρίξει και πέτρες για να το κλείσουν, βλέπεις. Θα τους σκόσω. Κάντο μία, σήκωσε το άμα θέλεις. Έχουν ρίξει πέτρες μέσα. Ναι, 3 μέτρα και παραπάνω. Κοίτα πως είναι χτιστό. Πρόσεχε γιατί μπορεί να έχει και άλλα τέτοια εδώ. Κλείς τον Νίκο, μην πέσει κανένας άνθρωπος, δεν μπορούμε να κατέβουμε. Πάμε να φέρουμε εξοπλισμού. Όπου τα ακούς αυτό. Αριστερά. Για κάνε ησυχία. Τα ακούς. Αεροπλάνο είναι. Αεροπλάνο πάνε. Πολύ ωραίο σημείο. Τρομακτικό βέβαια. Πάμε να πάρουμε τον εξοπλισμό μας τώρα σε πρώτη φάση. Πιο κάτω. Για. Να το από εδώ πρέπει να... Τι άλλο, χαθήκαμε στο 1 μέτρο. Πρόσεχε γιατί τα κλαδιά κάτω σου μαγκώνουν τα... Α, τώρα από εδώ. Εδώ χάθηκε ο πύργος. Α, να τον, εδώ. Α, το σωστά ήρθαμε. Εντάξει, πολύ εύκολα μέσα στη νύχτα μπορείς να χαθείς. Το να χάσεις τον προσανατολισμό σου, γιατί μέσα στη νύχτα σίγουρα πολύ εύκολα μπερδεύεσαι. Έκανε μια πέτρα μας έρθει στο κεφάλι. Και γιατί για παραφυσικά φαινόμενα θα γίνουμε φυσικά φαινόμενα νεκρών. Τελείωσε. Εδώ είναι τόνι αυτό το πράγμα. Νίκο, στη βαλίτσα να βγάλω τον εξοπλισμό.
μαγνητικά πεδία πρώτα. Εδώ έχουμε όργανα που έχουν διάφορες επιλογές πάνω, όπως αν έχει μαγνητικό πεδίο, αν έχει ηλεκτρικό φορτίο, αν έχει ραδιοκύματα, αν έχει τηλεοπτικά σήματα, αν έχει ηλεκτρικές παρεμβολές. Γενικά έχει πάρα πολλές επιλογές, οι συσκευές. Η κάθε συσκευή έχει και κάποιες δικές του συχνότητες. Τις στείνουμε για να έχουμε κάποια πολύ λίγα αμυδρά σήματα. Στα ραδιοκύματα δεν έχουμε καθόλου και δεν έχουμε και σήματα στο τηλέφωνο. Στα ηλεκτρικά και αυτό δεν έχει τίποτα, πέφτουν οι ρυθμίσεις. Στα μαγνητικά έχει λιγάκι. Έχει λίγες παρεμβολές, αλλά πολύ μικρές. Θα βάλουμε λοιπόν σε κάποιες θέσεις εδώ μέσα, να πιάσουμε όλο το χώρο. Θα βάλουμε σε μαγνητικά σήματα. Πιάσουμε όλο το χώρο μία. Θα χτυπήσουν συνεγερμοί όταν ανέβουν πάνω από τα επιτρεπτά όρια. Κάνουμε μια εξορρόπηση, μηδενίζουμε τις ήδη συχνότητες που υπάρχουν εδώ. Αυτό είναι μια τεχνική δηλαδή, γιατί αν πας σε ένα χώρο μπορεί να έχει κάποιες αλφα συχνότητες. Ρυθμίζεις τα μηχανήματα ώστε να μηδενίσεις αυτές τις συχνότητες, να μετράνε από εδώ και πάνω δηλαδή, ότι καινούργιες συχνότητες έρθουν, οι πιο έντονες, ώστε να καταλαβαίνουμε και τις παρεμβολές που γίνονται στο χώρο. Οπότε έχουμε μοιράσει. Βάλουμε και λίγο ακόμα φως. Αυτός ανάφερε ότι κατά τα ξημερώματα, στις 4 η ώρα περίπου, γιατί λίγο πριν το καρτέρι έρχεται και συνήθως οι κυνηγοί, εγώ δεν είμαι κυνηγός, δεν ξέρω ακριβώς πώς λειτουργεί το θέμα, ότι έρχονται από το βράδυ, πιάνουν θέσεις για καρτέρια και τα ξημερώματα το πρωί ξεκινάνε για το κυνήγι τους. Έτσι λοιπόν ήρθε και αυτός και έρχεται πολύ συχνά σε τέτοιους χώρους. Ήρθε από το βράδυ, και στη θέση του, κάθισε και συνέβη αυτό το περιστατικό. Και είναι ένας άνθρωπος που, γι' αυτό και ήρθαμε και αμέσως, δηλαδή περάσανε 3 μέρες από το περιστατικό που έχει γίνει. Ήρθα αμέσως να το δω αυτό το θέμα. Γι' αυτό και δεν έμαθα και την ιστορία του τόπου, έτσι, φανταστείτε ότι ούτε στο χάρτη δεν το έχει στο Google. Κάναμε ολόκληρα σχεδιαγράμματα, γιατί μας έβαλε μια πινέζα το οποίο έβγαινε τελείως αλλού. Είναι σκυλί έξω.
δεν μπορώ να πω πλήρε. Υλίκος Ευρεογούρνο. Ακούω ανάσα ζώου. Έντονη. Ακούς. Εδώ αυτό το όργανο παίζει πολύ μικρή κλίμακα, δηλαδή σε εσά που κουνιέται η βελόνα. Σε αυτό δεν κουνιέται καν η βελόνα. Είναι ένα πολύ μικρό παλμό, ο οποίος το ανοίγω τέρμα και αρχίζω και χαμηλώνω για να φέρω εξισορρόπηση. Μηδενίζουμε από τις συχνότητες που ήδη υπάρχουν, αν υπάρχει κάτι εδώ. Και η βελόνα μένει ακίνητη. Το ίδιο και με τις υπόλοιπες συσκευές. Βλέπω να έχει, να κάνω ένα reset. Στα ανεξήγητα φαινόμενα ή στα παραφυσικά φαινόμενα, όπως θέλει μπορεί να το πει κάποιος, μπορείς να ξέρεις πότε μπορούν να εκδηλωθούν και ποιος είναι ο λόγος που τα ενεργοποιεί αυτά. Και ίσως στον χώρο που ερχόμαστε εμείς να εκδηλώσει κάποια φαινόμενα και να έρθουν κάποιοι άλλοι και να μην εκδηλώσει. Και το αντίστοιχο. Κανείς δεν μπορεί να ξέρει ποιες είναι οι αιτίες που ενεργοποιούν αυτές τις συνθήκες. Ούτε αν πάμε σε μια έρευνα και πούμε δεν συμβαίνει κάποιο παραφυσικό φαινόμενο, σημαίνει ότι δεν υπάρχει κάτι. Μπορεί να υπάρχει, αλλά όχι τις ώρες που είμαστε εμείς. Ή και το αντίστοιχο πάλι. Δυστυχώς δεν υπάρχει επικοινωνία του πνευματικού κόσμου με τον υλικό κόσμο. Δεν γίνεται να γεφυρωθεί αυτό το πράγμα και να έρθουμε σε μια επικοινωνία συνεννόηση και να λέμε θέλουμε όταν πάμε εμείς να δημιουργήσετε κάποιες συνθήκες τέτοιες και να επικοινωνήσετε μαζί μας. Δυστυχώς δεν πιστεύω ότι υπάρχει κάποιος άνθρωπος που να έχει τέτοια δυνατότητα. Ακόμα και οι εξοπλισμοί που χρησιμοποιούμε δεν είναι πιστοποιημένοι ότι Sony και Ντε ανιχνεύει φαντάσματα ή κάποιες πνευματικές δραστηριότητες. Είναι μηχανήματα που ανιχνεύουν διάφορες φυσικές συνθήκες. Όπως είπα και προηγουμένως, το ρεύμα, τα μαγνητικά πεδία λένε από επιστημονικές μελέτες που έχουν γίνει ότι διαταράσσονται αυτά τα πεδία του φυσικού μας κόσμου. Δηλαδή αυτές οι συχνότητες διαταράσσονται όταν υπάρχουν αυτές τις δραστηριότητες. Και γι' αυτό ανιχνεύουμε με αυτά τα μηχανήματα. Προσπαθούμε να καταλάβουμε πότε υπάρχει δραστηριότητα και πότε όχι. Αλλά και αυτό ακόμα δεν είναι απόλυτο. Ακού τα ζώα. Ηρεμία υπάρχει. Εδώ πέρα. Απορώ από αυτόν τον άνθρωπο που έρχεται μόνος του κάθε όλο το βράδυ και σε τέτοια σημεία.
Μερικοί άνθρωποι δεν έχουν άγνοια κινδύνου. Και δεν είναι μόνο μεταφορά φυσικά εδώ. Και φυσικές τυπές, φίλε, στραβόλεξε ένα πόδι, έσπασε ένα πόδι, πώς θα φύγεις από εδώ. Ποιος θα έρθει να σε βρει εδώ. Εμείς είμαστε δύο, ένας μπορεί να βοηθήσει τον άλλον. Τώρα έρχεσαι μόνος σου εδώ. Φώτα βλέπω έξω. Ή εσύ κανείς φως. Φακός αντανακλάει. Φακός αντανακλάει, για να δω. Θα το φακό λίγο. Κάτσε εκεί. Τα ρούχα δεν διαταράσσονται καθόλου. Θα αφήσεις απ' έξω. Δεν έχουμε και βλέπεις εγκλωβισμένοι από τα... Είναι δύσβατο το μέρος σε πολλά σημεία και δεν μπορούμε να περάσουμε. Εγώ δεν έχω παρατηρήσει κάτι. Δηλαδή τόση ώρα που είμαστε εδώ δεν παρατηρήθηκε κάτι από κάποιες ανεξήγητες δραστηριότητες ή κάποια φαινόμενα. Εμείς δεν ούτε μετρήσαμε σε όργανα κάτι, αλλά ούτε είδαμε και κάτι και δεν αισθανθήκαμε και κάτι. Γιατί πολλές φορές οι ειδήσεις των ανθρώπων είναι πολύ πιο έντονοι από κάθε μηχάνημα όταν υπάρχει κάτι. Οπότε για μας το σημείο αυτό, τη συγκεκριμένη μέρα που βρεθήκαμε εμείς, δεν παρατηρείται κάτι σε ανεξήγητο. Οπότε δεν υπάρχει και λόγος να συνεχιστεί η έρευνα περισσότερες ώρες. Ήδη κάτσαμε αρκετές ώρες, δεν παρατηρήσαμε κάτι και νομίζω ότι ήρθε η ώρα να αποχωρήσουμε για να επιστρέψουμε στη βάση μας. Ίσως να ξανάρθουμε και άλλη φορά σε αυτό το χώρο, βάσει της μαρτυρίας που έχουμε του φίλου μας, ίσως να έρθουμε και κάποια άλλη στιγμή. Πάντως, σήμερα που ήρθαμε εδώ, δεν παρατηρήσαμε κάτι. Οπότε η έρευνα κλείνει χωρίς κάποιο ανεξήγητο ή παραφυσικό φαινόμενο.
Κοίτα εκεί πάνω το φως. Έχεις ανοίξει. Κοίτα εκεί το φως. Τρελό, Όχι βλέπεις εκεί πάνω τι είναι. Ένα φως. Κοίτα πως κάνει ένα φως. Ανοίγει μεγάλη διάσταση και ξανακλίνει. Ή κάτι αυτοκίνητο σε κάποιο βουνό απέναντι είναι. Εκεί δεν έχει αυτοκίνητα. Είναι κάτι πιο πάνω γιατί τα κουδούνια. Ναι. Ακούγονται κουδούνια, ζώα δεν βλέπω. Ίσως και το σκυλί που άκουσα προηγουμένως, γιατί στα σκυλί άκουσα να ήταν από Τζοπάνι. Πάμε.